να πληρώσουν το νίκη, φως, μένουν σε εγκαταλελειμμένα σπίτια, σε γέφυρες από κάτω. Λοιπόν, η κυρία Άννα Ικουρουπού που είναι στο μπαρ, μέσα στο μπαρ. Άννα! Και εγώ βγάλαμε από μία βιογραφία, μία δικιά μου και μία της δικιάς, τελείως διαφορετικές. Και είπαμε ένα μέρος από τα βιβλία να πηγαίνει στο σωματείο. Υπάρχει πρόεδρος, η Μαρίνα Γαλανού, που κάνει καταπληκτική δουλειά μέχρι τώρα, βοηθάει. Και είπαμε να βοηθήσουμε με την Άννα και εμείς. Και αυτό, όποιος θέλει μπορεί να πάρει το βιβλίο για το δικό μου και της Άννας με ένα αυτόγραφο, με ένα φιλί. Δεν είναι υποχρεωτικό. Όποιος θέλει, ή αν δεν θέλετε να το πάρετε σήμερα, τα φάγατε όλα εδώ, τα ήπιατε. Περνάτε μία Παρασκευή, παίρνετε το βιβλίο και φεύγετε. Ή αν θέλετε, καθίστε να δείτε και το πρόγραμμα. Απλά. Έτσι θα χτίσουμε το σπίτι της τραπεζιτικής. Ένα κυρία Κομματιανού! Το παπαλάκι σου! Σας ευχαριστούμε πολύ.